Ήρθε η ώρα να αφήσουμε πίσω μας την Ευρώπη. Έτσι ξεκινάμε με το καράβι από την Ιταλία, από το Λιβόρνο συγκεκριμένα, και σε 2,5 μέρες θα φτάσουμε στη Ταγκέρη του Μαρόκου. Περνάμε το στενό του Γιβραλτάρ, εμείς και πολλά άλλα φορτηγά πλοία βέβαια, αφού το στενό είναι πολυσύχναστο. Από εδώ περνούν όλα τα καράβια για τη Μεσόγειο. Έτσι σε λίγη ώρα ελπίζουμε να πατήσουμε το πόδι μας στην Αφρική, αρχικά βγαίνοντας στην Ταγκέρη. Αυτή είναι η πρώτη Μεντίνα που επισκεπτόμαστε. Είναι στη Ταγκέρη. Μεντίνα σημαίνει παλιά πόλη. Αυτή της Ταγκέρης δεν είναι φημισμένη ούτε μεγάλη, αλλά είναι η πρώτη εισαγωγή για μας στο Μαρόκο. Ας πάμε να την εξερευνήσουμε. Ακριβώς θα σας αλλά βλέπουμε λίγο ακόμα να πάει το τρόπο εδώ πέρα. Έχει και το τηλέφωνο για ουρανάκι, σαν να χαθούμε μάλλον. Δεν είναι και δύσκολο δηλαδή, αλλά δεν Η Χριστίνα είδε τις ελιές, τόσα πολλά είδη, και κόντεψε να λιποθυμήσει. Έχει τουρσί, έχει ελιές με πάπρικα. Μιλάει και ισπανικά, πω. Να και η πρώτη μας εικόνα από τον Ατλαντικό. Από εδώ και πέρα τους επόμενους μήνες συνέχεια τα παράλια του Ατλαντικού θα βλέπουμε. Εδώ που μένουμε στη Ταγκέρη κάνουμε babysitting στη μικρή Έμα. μην αφήσεις και κλαίει πάλι, θα φας ξύλο. Για να μην κλαίει της βάζουμε εδώ να βλέπει βιντεάκια. Εδώ κοίτα. NRG. Κατηγιάννης, εγγύηση, Ο καλύτερος μάστορας. Μη κλαις. Μπράβο. Κοίτα εδώ πως κάναμε το κινητήρα, Πάντως μόλις δει βιντεάκι ησυχάζει. Ιταλίδα είναι, οπότε η Χριστίνα μια χαρά της μιλάει στα Ιταλικά. Εγώ της μιλάω στα ελληνικά, δεν ξέρω Ιταλικά τι να κάνω. Εδώ είναι το βρυσοδεψίο του Τετουάν. Βλέπουμε εδώ τον άνθρωπο χτενίζει την προβιά εδώ πέρα. Να είναι όμορφη. Βέβαια έχει την αντίστοιχη μυρωδιά το μέρος. Φαίνονται εδώ πέρα οι δεξαμενές. Και η Χριστίνα, αφού είδε τα δέρματα να τα επεξεργάζονται έτσι, να τα πετάνε μέσα στις δεξαμενές, δεν θα ξαναφορέσει τίποτα δερμάτινο, λέει. Ευτυχώς που όλα όσα μας έδωσε η Revit είναι κορντούρα. Τι κάνουμε όταν θέλουμε να βγάλουμε την μπροστινή ρόδα και δεν έχουμε κάτι να στηρίξουμε τη μηχανή? Κεντρικό stand δεν υπάρχει. Η μπροστινή ρόδα να στηριχτεί σε πέτρες είναι πολύ δύσκολο.
Οπότε αν είμαστε 2 άτομα, ο γεροδεμένος σηκώνει τη μηχανή, έρχεται μετά, έρχεται μετά εδώ το αδύναμο φύλλο και την κρατάει εκεί, εντάξει, εκεί που ισορροπεί. Εκεί που ισορροπεί για να μην θέλει πολύ δύναμη. Άνετα. Άμα κάνω κανένα εντυπωσιακό τώρα και την αφήσω, θα σου πω. Την κρατάς για κάνα μισάρο. Άνετα. Τώρα. Σου βγήκε η ρόδα. Ωραία. Αυτό είναι, βγήκε η ρόδα. Τώρα τι κρατάει εκεί άνετα. Αυτό είναι το πιο βαθύ σπήλαιο ανοιχτό της Βόρειας Αφρικής. Ανοιχτό γιατί εδώ πέρα βλέπετε έχει ένα άνοιγμα περίπου 20 μέτρα διάμετρος είναι αυτό εδώ το άνοιγμα μέσα στο σπήλαιο και το βάθος του είναι 230. Είναι από τα πιο εντυπωσιακά του κόσμου γενικότερα και το πιο βαθύ της Αφρικής. Κάτω υπάρχει ένα εκτεταμένο δίκτυο από πολλές αίθουσες. Φτάνει μέχρι τα 300 μέτρα βάθος και δεν έχει εξερευνηθεί όλο. Πιστεύουν ότι υπάρχουν άλλα 500 μέτρα βάθος να εξερευνηθούν. Εντάξει, εμείς δεν θα πάμε εκεί πέρα. Θα μείνουμε στα επιφανειακά γιατί παρακάτω είναι περισσότερο για τους σπηλαιολόγους. Κι όμως δεν είμαστε στην Ευρώπη, μπορεί το τοπίο να θυμίζει Άλπεις, αλλά βρίσκεται στο Μαρόκο. Ανεβήκαμε μέχρι τα 1900 μέτρα υψόμετρο και κάπου εδώ θα κατασκηνώσουμε, αφού έχει υπέροχη δροσούλα και το βουνό αυτό είναι ό,τι πρέπει για να περάσουμε μια όμορφη νύχτα.
βρήκαμε αυτό το πανέμορφο μέρος να κατασκηνώσουμε και μια και είναι ακόμα μέρα, αρχίσαμε να κάνουμε έτσι κάποιες εργασίες. Η Χριστίνα μαγειρεύει, να δείτε φαγητό, πατάτες με κρέας και γλυκόξινη σάλτσα βερίκοκο. Πολύ γκουρμέ. Έκανε ο Δάνος και η Μάγια από την Ελλάδα, φτιάχνουν σπιτική σάλτσα και μας την έδωσαν. Παιδιά, θα γίνει με καροτάκια, πιπεριά, κρεμμυδάκι. Φοβερό, φοβερό. Τι να σας λέω. Εγώ ράβω. Να, ράβω το σαμάρι. Ευτυχώς που έχω μάθει να ράβω, γιατί αλλιώς ψωμί δεν θα έβγαινε, παιδιά. Μέρα παραμέρα ράβω. Έχω ράψει το παντελόνι, τη θήκη της φωτογραφικής μηχανής, το σαμάρι. Το στόμα μου. Το στόμα της, μπα, εντάξει. Το στόμα της Χριστίνας δεν ράπεται, παιδί. Είσαι κακός. Όχι μωρέ, καλή είναι, καλή είναι. Καλάθια. Καλή. Τρίκαλη. Αυτά είναι τα περίφημα βρυσοδεψία της ΦΕΣ. Εδώ πέρα μονίμως δουλεύουν για να επεξεργαστούν τα δέρματα. Χρησιμοποιούν διάφορα χρώματα από φυτά. Κάποια είναι φυσικά. Βέβαια χρησιμοποιούν και χημικά. Και χρησιμοποιούν διάφορες άλλες ουσίες, όπως τις κουτσουλιές από τα περιστέρια, οι οποίες μαλακώνουν το δέρμα και το κάνουν να μην μυρίζει. Περιττό να πω βέβαια ότι εδώ πέρα οι μυρωδιές είναι αβάστακτες και σίγουρα αυτή η δουλειά δεν είναι για τον οποιονδήποτε, είναι πολύ σκληρή. Γύρω γύρω βλέπουμε απλώνουν τα δέρματα για να στεγνώσουν. Εδώ, όπως καταλαβαίνετε, βρίσκονται όλοι οι χαλκουργοί. Μερικοί κάτοικοι του Μπαλίλ, όπως διαπιστώσαμε, έχουν χτίσει τα σπίτια τους μέσα σε κάποια σπήλαια της περιοχής. Εδώ είναι το Μουλάι Ίντρις. Είναι ένας από τους σπουδαιότερους τόπους προσκυνήματος για τους Μαροκινούς, γιατί αυτό εδώ με τις πράσινες στέγες είναι το μαυσολείο ενός από τους δισέγγονους του προφήτη Μωάμεθ, του Ίντρις. Και η Χριστίνα που κάθισε έτσι εδώ πέρα το φιλοσόφησε. Κοιτάξτε τι. Και τι συμπέρανες. Κοίτα τι κάνανε για ένα νεκρό και κοίτα τι έχουν κάνει γύρω-γύρω για τους ζωντανούς. Όχι, κοιτάξτε και μόνοι σας. Εδώ είναι η κεντρική πλατεία της Μέκνες, κάτι σαν την αντίστοιχη πλατεία του Μαρακές. Βλέπετε ότι το βράδυ αποκτά ζωή, την ημέρα που ήρθαμε ήταν σχεδόν άδεια. Το βράδυ έχει από γητευτές φιδιών μέχρι μουσικούς. Τη Χριστίνα την πήραν η μουσική. Έκατσε εδώ μαζί τους. انا كان حتى نجي يقول له حتى نجي واش غندير؟ اجي لهنا اجي اجي ها جبدوا عاد الدرهم الله يشد تبعه وزين نجيب شكون اللي يحتاج المهم غادي نلقى تما واش نسدوه ولا واش الدرهم عند الوالدين الله يستر دير وقفه تما في الشرجم واخا الله يهديك يلاه ديالك النيت غنديروا ديالك النيت
الله يسهل شكون اللي يشبد هذا الدرب على الوالدين هذا المرضي الله يحفظه الله يرشيه شكون اللي يشبد شي درب Πετύχαμε την αλλαγή φρουράς έξω από το μαυσολείο του πρώην βασιλιά του Ραμπάτ στο Μαρόκο. Η καινούρια φρουρά έρχεται, η παλιά φεύγει. Και αυτό εδώ είναι το μαυσολείο. Από την άλλη πλευρά φαίνεται ο Μιναρές που θα ήταν ο δεύτερος ψηλότερος του κόσμου αν ο βασιλιάς που ευθύνονταν για την κατασκευή του δεν πέθαινε νωρίς. Στο Ραμπάτ, βασικά στη πόλη Σαλέ που είναι δίπλα στο Ραμπάτ, ο Μπιλάλ μας φιλοξενεί σε αυτές εδώ τις παράγκες. Έχουμε κρύψει τη μοτοσικλέτα εδώ πέρα για να μην φαίνεται. Βλέπετε λίγο τη ρόδα, τη βάλαμε όπως και εδώ πέρα είναι το σπίτι. Από εδώ είναι η τουαλέτα, έχει μια κουβέρτα για να μην φαίνεται. Και από εδώ μέσα μπαίνουμε στο σπίτι, που βέβαια είναι όλο μια παράγκα. Με χαρτόνια στην οροφή, εδώ πέρα έχει μερικά κρεβάτια. Νάτι και η Χριστίνα. Και βέβαια η τηλεόραση δεν λείπει. Εδώ ο Ατλαντικός συναντά την πρωτεύουσα του Μαρόκου.
Κάπου εδώ στα χωριά γύρω από το Ριζάνι ήρθε η ώρα να κατασκηνώσουμε. Εδώ φαίνεται ήσυχο μέρος.